Και ποιος σήμερα μπορεί να πει ότι έχει όλη τη σοφία των ανθρώπων. Μη σας πω το Θεό που είναι αποφαίμωση για μας και δεν θα φτάσουμε ποτέ σε αυτό το σοφία. Γιατί δεν είμαστε δημιουργοί, είμαστε δημιουργοί. Ποιος μπορεί να πει ότι έχει αυτή τη σοφία. Έτσι τι λέει, αφού είστε πούμε στη σοφία, ας ζητήσει λέει από τον Θεό ο άνθρωπος, ο οποίος δίνει σε όλους με γενναιοδορία ο Θεός, χωρίς να προσβάλλει και θα του δοθεί. Πόσο σημαντικό. Ζητήστε λέει από τον Θεό και θα σας δώσει. Εκείνος απαντά στα αιτήματα όπως θέλει, όταν θέλει, όταν πρέπει για το καλό της πνευματικής μας κατάστασης. Και ξέρει ότι αυτή η απάντηση είτε είναι σίγουρη, είτε άγνωστη στην προσευχή μας η απάντηση, είτε σε 10 χρόνια, είτε σε 20, είτε 30, για τον Θεό δεν είναι τίποτα. Τα χίλια έτη λέει για τον Θεό είναι ως η ημέρα η εχθές, όντως μία μέρα. Φώναξε ένας αδερφός από κάτω και είχε απόλυτο δίκιο. Να ζητάτε, λέει. Και κάτι άλλο. Δεν προσβάλλει ο Θεός. Είδατε μεγαλείο που γράφει ο Άγιος Ιάκωβος. Κείμενα του πρώτου αιώνιος. Τόσο ζωντανά, τόσο μεγάλα, τόσο σημαντικά και εμείς. Δεν τα διαβάζουμε με πιστότητα, ούτε με πίστη, ούτε με αγάπη. Όταν δε πηγαίνω σε αγιασμούς και ψάχνουν να βρούνε δίπλα μου, πρέπει ο σκεύος λέει να μην έχει γονείς. Παραλίγο να τους σπάσω στο κεφάλι, γιατί εγώ είμαι καλόγερος. Δεν έχω μάθει να τα σκονιδεύω τα πράγματα. Τι δηλαδή, αν ήταν ο σκεύος με γονείς στα εκδοματεία και μου πω κάτι από την ειδική φιλοσοφία. Και λέω, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν θες να ψάξεις την πίστη σου, που είναι πολύ τροχή γνώση της σίγουρα, δεν έχεις να πας στην ειδική. Πήγαινε στους αρχαίους Έλληνες που έχουν τόση ευλογία που Θεό λέει ο Άγιος Ιουστίνος ότι έχουν τόσο περματικό λόγο. Άρα ο Θεός στέλνει στους αρχαίους Έλληνες να μάθει. Ο Πλάτωνας, ο Σοκράτης, ο Αριστοτέλης στη Ρουμανία σε ένα μεγάλο μοναστήρι είναι αγιογραφημένοι γύρω-γύρω από τον ναό, διότι τους θεωρεί η Εκκλησία διαπίστωση. Ο λόγος που εκφέρουν οι φιλόσοφοι είναι λόγος Θεού στα περισσότερα, αποκαλύπτουν την αλήθεια του Θεού χωρίς να γνωρίζουν και ποια είναι η καταδίκη του σοφιά τους. Αυτό το οποίο επίλυσε ο Πάπος, που είπε ότι εγώ δεν μπορώ να πιστέψω σε 12 ανθρωποπαθείς και ανθρωπομόρφους που φτιάξατε μόνοι μας, αλλά πιστεύω σε εκείνο που λέει ο Αριστοτέλης, το πρώτο κινούμενο ακίνητο. Στον ακίνητο, αμετράτευτο, απροσπέλαστο, όπως λέει στην διαδικτυπία. Άιον λέει, είναι πάντα έτσι, ως άκουσον, έτσι είναι πάντα χωρίς παιδί. Να τους άκουν, κανένα στην διαδικτυπία. Δεν ξέρουμε ελληνικά καλά και δεν το καταλαβαίνουμε. Αλλά και όταν βρούμε τώρα στο διαδίκτυο δωρεάν υπάρχει, την ψάχνουμε φυσικά να βρούμε τη μεταγραφή της Θείας Λειτουργίας, όχι μετάφραση προς την ίδια γλώσσα, τη μεταγραφή στην Νέα Υόρκη. Υπάρχουν καταπληκτικές μεταγραφές. Και εκεί μπορούμε να δούμε το θέλημα του Θεού. Ο Θεός δεν προσβάλλει κανένα. Ποιος μπορεί να προσβάλλει τον Θεό, μόνο η μητέρα του. Και τι τον προσβάλλει, τον βάλει δηλαδή προς κάτω, τον παρακαλά. Είναι σαν τη μάνα που τραβά το χέρι του και μου ξέρει εδώ. Έτσι κάνει η Παναγία. Ο Λάβανης, η Ιδέησης, η Μητρός, προσευμένη ενδεσπότη. Αλλάζει το θέλημα του Θεού η Παναγία, αδελφοί. Γι' αυτό και ο 15ος, γι' αυτό και ο Αγρόπος, γι' αυτό και οι παρακλήσεις, γι' αυτό και η παράδοση μας. Λέει ότι όποιοι διαβάζουν τους χαιρετισμούς καθημερινώς θα ανηλεύουν στο πλευρό της εκείνη. Και πόσο είναι χαιρετισμοί, διαβαστά, 7 με 10 λεπτά. Φανταστείτε αν αφιερώνουν λίγο χρόνο να τους πούμε, θα τους μαθαίναμε και απ' έξω. Εγώ γνώρισα τον από νέο στην ηλικία στο Άγιο Όρος, εκεί γύρω στα 40, που στον δρόμο του λέω τι μπορούν να την κέρδουν, δεν μου λέει. Λέω τους χαιρετισμούς για να μην τους έχουν για μετά. Σκέφτηκε σαν και εμάς τον κόσμο για να μην πήγε για μετά. Αλλά τους είπε και η Παναγία ανέφερε και γίνεται ήλαιος σε αυτή την περίπτωση και σκεπάζει και ευρωδιαστικά.